Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε τζόγο. Όπως βλέπετε είναι Halloween. Αυτή τη στιγμή το βίντεο τραβά στις 26 Οκτωβρίου και το Halloween νομίζω είναι 30-31. Δεν με νοιάζει, είμαι Έλληνας. Δεν έχουμε στην Ελλάδα Halloween. Θα παίξω αυτή είναι εδώ, The Vampires. Εγώ πιστεύω θα είναι κάνα spin. Για να δούμε. Το ξέρω. Θα πω... το χαμηλότερο είναι 25. Ξεκίνητος. Θα το δούμε όλα αυτά στις πορείες. Κάτσε εδώ. The fuck? Το αφήνω έτσι όπως είναι, δεν με νοιάζει. Το 25, όχι 25. Συγγνώμη παιδιά. Λοιπόν, έναρξη. Πέτυχα την ξανθιά. Ξανθιά. Προτιμώ τις μελαχρινές, αλλά τέλος πάντων. Έναρξη. Ξανά. Ντίνικα Λούκας. Μέχρι στιγμής έχουμε κερδίσει 4 λεπτά. 45 λεπτά. Φυσικά όχι 45 λεπτά, είναι 0,45, άρα είναι τίποτα. 4 λεπτά ξέρω εγώ. Πάμε πάλι, κι άλλο, θέλω κι άλλο. Το φιλί. Κι άλλο. Έλα, δώσε μπόνους. Αυτά μόνο. Όχι ρε μαλάκα. Έλα. Μόνο 30. Όντως. Έχει και holy water σε παιχνίδι με vampires. Πάμε έναρξη. Κάνουν πολλά spins. Θύμωσε. Αλλά όμως πόσο με δίνεις? Εγώ θύμωσα τώρα. Για να δούμε. Πάλι αυτή. Για να δούμε. Σκατότερα. Πάμε πάλι. 50. Κουμιδράκουλας. Χαμένος βγαίνω. Μόνο 5. Αυτό βάλτε στον κόλλο σου. Κολονυχτερίδα. Παλαιοπάτμαν. Έναρξη. Πάμε πάλι. Κι άλλο. Δεν κάνω όμως τίποτα τρελό. Ας πω στο turbo. Τίποτα ρε μαλάκα, τίποτα. Τα χάνω όλα. Θέλω ένα big win. Για δώσε μου. Τι μου δίνεις ρε μαλάκα, τι είναι αυτό, τι σκάτα ρε μαλάκα μου δίνεις ρε πούστη μου. Αυτό έχω μπει είναι δικό παιχνίδι. Έχω δώσει που να παίζει με αληθινά κιόλας. Αυτό με το παίξτε παιδιά, αυτό είναι απέσιο παιχνίδι. Άμα σκοπεύετε να δώσετε αληθινά λεφτά
Δεν είναι ωραίο. Δεν κερδίσεις, δεν έχει big wins. Το μισό αυτό το κολόπο. The run spins. The run spins είναι σκέτερς. Ναι. Ναι. Και όλα τα κέρδη είναι επί 3, για να δούμε τι εννοεί. Τώρα κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται τώρα. Κάτι γίνεται τώρα. Κάτι γίνεται τώρα. Έλα, πώς έχω ακόμα. Α, τελευταίο είναι αυτό. 1.000 ευρώ. Κέρδισα 1.000 ευρώ. Guys, στο τζόγο. Τα παίρνω. OMG, guys, κοιτάξτε. Κέρδισα. Πώς είναι αυτά. Κέρδισα τίποτα καλό. Δεν μπορώ να καταλάβω. Μπερδεύω τα μηδενικά. Αυτά είναι 1.000.000 ή 1.000. Δεν μπορώ να καταλάβω.